Ο μικρός Χάρης κάθε Σάββατο ξυπνάει στις 8 ακριβώς. Ακολουθεί την ίδια ρουτίνα, φοράει τις κόκκινες χουχουλιάρικες παντόφλες του, πλένει το πρόσωπό του, φοράει τα ρούχα και παίρνει το πανοφόρι του Σαββατοκύριακου. Ακολουθεί το πρόγραμμα του Σαββάτου μαζί με τον αδερφό του τον Ιάσονα. «Καλημέρα, Χάρη!» Στον Χάρη δεν αρέσει να λέει καλημέρα. Αντίο. «Γεια σας!» Παρά μόνο του αρέσει να ακούει τον ήχο από τα κλειδιά του. Ο αδερφός του Ιάσονας μόνο χαιρετάει. Ο Χάρης μένει σκεπτικός. Γιατί να μιλήσω να πω καλημέρα? Μπορώ να δείξω αυτό που θέλω. Καλημέρα. Αντίο. Γεια σας. Ορίστε. Μόνο η κυρία στο βιβλιοπωλείο δεν με είδε. Και αυτό με θύμωσε. Με θύμωσε πολύ. Ιάσονα. Ιάσονα. Ηφαίστειο, είσαι μοναδικό. Χάρη. Βαθιά ανάσα και φύσα μακριά. Συχνά ο Χάρης δυσκολεύεται να καταλάβει ότι χρειάζεται να πούμε καλημέρα. Ορίστε, παρακαλώ, αντίο. Έτσι είναι, Χάρη. Η κυρία στο βιβλιοπωλείο δεν σε είδε. Έλα, είναι ώρα να γυρίσουμε σπίτι. Καλώς τους. Μαμά, γιατί λέμε τις ίδιες λέξεις κάθε μέρα? Γιατί, Χάρη μου, όλοι οι άνθρωποι δεν επικοινωνούν με τον ίδιο τρόπο. Ο Χάρης, έπειτα από πολλά Σάββατα, κατάλαβε τι εννοούσε η μητέρα του. Καλημέρα. Αντίο.